Γεια σας παιδιά, The Four Noobs εγώ είμαι ο Μίτσος και σήμερα θα παίξουμε New Super Mario Brothers 2. New Super Mario Brothers. Ναι, βασικά θα κάτσα να το τσεκάρουμε, θα σας το δείξω. Κάτι όχι ακριβώς review. Λοιπόν, και ας αρχίσουμε. Να, δεν το έχω τελειώσει, φυσικά το έχω φτάσει μέχρι κάποια σημεία. Δεν τις έχω τελειώσει όλες τις πίστες. Να σας δείξω μέχρι που έχω φτάσει. Έχω φτάσει εδώ. Καλά. Όχι μέχρι εδώ ακριβώς. Μέχρι εδώ. Θα σας δείξω απλά τι έχω κάνει έτσι. Δεν θα σας πούμε κάτι walkthrough ή κάτι τέτοιο. Απλά τι έχω κάνει εγώ εδώ. Οπα. Καλά χαζομάρια έκανα. Αλλά δεν μπορώ να χειρίζομαι και πολύ καλά. Δεν φαίνεται καλά η κάμερα. Δεν στηθεί καλά. Έτσι μήπως είναι καλύτερα. Έτσι είναι καλύτερα πιστεύω. Όχι. Να, γιατί έχω πρόβλημα με τις πίστες. Εδώ σου μεντάρει. Όπα, κύριε μικρούλι. Χοντρούλι, μικρούλι. Λοιπόν, έτσι και φάω πάλι. Κύριε, τι χαζομάρα έκανα συνέχεια, Λοιπόν, φάτε, δεν πειράζει. Βασικά, ένα στόχος αυτού του παιχνιδιού, έδωσα από το ανοίξει στις πίστες, και κάνω χαζομάρα. Ναι, έδωσα από το ανοίξει στις πίστες και να κάνεις και... Δηλαδή τόση ώρα δεν έβαζε σωστή πίστα. Την έχω νικήσει όλο το μανιτάρι, αλήθεια τώρα. Πω ρε παιδιά, βλάκα κάνετε, έπαιζε σε λάθος πίστα. Τι να μην έχω ολοκληρώσει μια πίστα. Βασικά θα το παίξουμε λίγο τις πρώτες πίστες. Να δείτε πόσο άχρηστος είναι. Και μετά είναι ας πούμε... Ας τσεκάρουμε, κάτι σαν τσεκάρουμε, αλλά δεν το βλέπουμε πρώτη φορά. Οπότε θα γράψω... Το τίτλο του βίντεο είναι Let's Play New Super Mario Brothers 2. Ναι, αυτό θα είναι ο τίτλος του βίντεο, το μάζεψα. Τώρα φοβάμαι μην μπερδευτώ στο ποιο κανάλι θα το ανεβάσω και το ανεβάσω στο κανάλι μου. Και να ανεβεί στο σωστό κανάλι θα ανεβεί σε λάθος. Βασικά είναι λίγο σπαστικά αυτά εδώ οι νότες που πηδάς και χορπηδάς. Βασικά τώρα κατάλαβα ότι πρέπει να κάνεις το σωστό ήχο, κάτι τέτοιο με τις νότες. Και πάλι καλά. Αυτό που είχα αρχίσει πριν και δεν νομίζω να το ολοκληρώσω. Ένας σκοπός του παιχνιδιού είναι να φτάσετε 1.000.000 coins που εγώ είχα το παίξω τόσο καιρό που δεν με βλέπω καν να φτάνω 1.000.000 coins. Χαζομάρα μου, και δεν έβλεπα κιόλας, κοιτούσα το fail βίντεο που έβγαλα. Ναι. Ξέρω, θέλετε τώρα τι κάνει αυτός ο άχρηστος. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά. Και πετάγεται κάτι από κάτω. Δεν το θυμόμουν καθόλου αυτό εδώ. Και βασικά εδώ τώρα πρέπει να πάρεις
χρυσά νομίσματα. Λοιπόν, δεν θέλω να χάσω. Να το πήρα, ωραία. Χαζομάρα πάλι έκανα. Μπράβο. Τώρα θα ρωτήσετε κάποιοι που δεν ξέρετε. Άμα κάποιος δεν ξέρει τι είναι το Super Mario Bros. 2, θα ρωτήσετε πώς μπορώ να το κατεβάσω. Λοιπόν, το Super Mario Bros. Μπορείτε να το παίξετε μόνο άμα έχετε 3DS, όπως βλέπετε εγώ παίζω με 3DS. Άμα βλέπετε καλά, όχι. Αλήθεια. Δεν το θυμόμουν καθόλου. Μα καθόλου. Θα πάρω όλα τα κέρματα, λέτε. Ναι, το θυμάμαι, το έχω πάρει. Ας τελειώνουμε λίγο γρήγορα με αυτό εδώ. Αυτή εδώ την πίστα και δεν ξέρω άμα θα παίξω και δεύτερη. Χαζομάρα. Χαζομάρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, αφήστε ένα like, ένα comment και ένα subscribe. Anyway. Για να βοηθήσετε το κανάλι μας να πάρει περισσότερα subs και να βάζουμε περισσότερα βίντεο. Ήμουν ο Μίτσος και μόλις τελείωσα. Αντίο!